Σε όλους λοιπόν γρήγορα στο θέμα μας, γιατί έχετε και δουλειές. Είχα ένα τελευταίο 50 για αυτή τη βδομάδα. Λέω κάτσε να πάω ένα σούπερ μάρκετ τώρα να κάνω ένα καλό ψυγείο, γιατί έρχεται και Σαββατοκύριακο και 50 γίνονται άνετα ποτά και πιτόγυρα. Μπαίνω στο σούπερ μάρκετ, παιδιά, και ένα πράγμα έχω να πω. Κάποιοι είστε άξιοι της μοίρας σας. Κάποιοι γουστάρετε να σας κλέβουνε. Περπατάω και βλέπω έναν κύριο μπροστά από τα γιαούρτια, σαν την αμελή έτσι ξέχνιαστος, να έχει το κινητό στην κολότσεπη. Τώρα θα μου πείτε γιατί κοιτούσα τον κόλο του κυρίου. Πρώτον, δικαίωμά μου. Δεύτερον, ο λόγος που κοιτάζω κάτω όταν πηγαίνω στα σούπερ μάρκετ δεν είναι επειδή δεν είμαι αλφα male. Γιατί ξέρετε, τα αλφα male κοιτάζουν ευθεία, είναι άντρες. Εγώ είμαι πάρα πολύ. Ο λόγος που κοιτάζω κάτω είναι γιατί στα χαμηλά ράφια υπάρχουν οι προσφορές. Τι σημαίνει αυτό? Δεν είναι ότι δεν είμαι άντρας, απλά είμαι φτωχός. Και βλέπω το κινητό στην κολότσεπη και τρελαίνομαι. Πού πας, μωρή θαλασσοψυχούλα μου? Ο μόνος λόγος που δεν στο έχουν πάρει ακόμα είναι γιατί είναι εύκολο. Είσαι τώρα μπροστά από τα ψυγεία, μου αγοράζει γιαούρτια, χαλαρός και ωραίος, λες και μου αγοράζει μπαγκέτι στη Μονμάρτη. Στο κορδελείο ήρθες για ψώνια και αγοράζει ντανονίτο με ρέγκα. Θα στο κλέψουνε. Πρέπει να σε κλέψουν. Για να μην παρεξηγηθώ, δεν ξέρω τι επικρατεί στη Μονμάρτη. Δεν έχω πάει γιατί έχει σκάλες. Άμα θέλω σκαλιά, πάω και στην Πάτρα στην Κυροκοστοπούλου. Που δεν έχει και Γάλλου. Ο μόνος λόγος που εγώ δεν το πήρα είναι για να μην νομίζει ο άνθρωπος ότι πάω να το χουφτώσω. Αν του το έπαιρνα και φώναζε την αστυνομία, θα ερχόταν η αστυνομία και θα έλεγε να μου πήρε το κινητό. Και θα το ρωτούσαν από πού σα το πήρε, κύριε, και θα έλεγε να εδώ από την κολότσεπη. Θα του έλεγανε μία έτσι και εσύ ρε. Σαν τους άλλους που μπαίνουν στα λεωφορεία με τη τσάντα πίσω. Κάθε φορά που το βλέπω εγώ αυτό φωνάζω. Ελάτε χωριανοί, ήρθε ο πραγματευτής. Ελάτε. Τι μου τα βάζεις πίσω? Άπλωσε ένα μουσαμά κάτω, βγάλει την πραμάτια σου να διαλέγουμε. Γιατί να καθόμαστε να ψάχνουμε? Και μου παίρνει και τσάντα. Τώρα δεν τη λένε τσάντα, τη λένε backpack. Όλοι έχουν ένα backpack. Και τι βάζουν μέσα? Ένα λάπτοπ, ένα φορτιστή και μια μπανάνα. Πάρε μου μια σακούλα και βάλτα. Ξέχασες που ο παππού σου πήγαινε στο χωράφι με δισάκι με περισσότερα πράγματα και έτρωγε το κρεμμύδι για φρούτο? Πού θέλω να καταλήξω? Όσοι λειτουργείτε έτσι, ένα πράγμα να ξέρετε. Ο λόγος που δεν σας κλέβουνε είναι γιατί δεν υπάρχει challenge. Γιατί δεν είναι δύσκολο. Αλλά κάποια μέρα κάποιος θα βαρεθεί τα δύσκολα και δεν θα το χαλάσει. Θα σας πω κάτι κλείνοντας. Εγώ πίσω από το σπίτι μου έχω πάρκο. Σε αυτό το πάρκο 30 χρόνια έχω πάει 7 φορές. Ξέρετε πώς λέγεται αυτό? Ένστικτο επιβίωσης. Αυτά τα λίγα, γεια σας.